Πάμε τώρα να δημιουργήσουμε μία εικόνα χρησιμοποιώντας την AI του Pixgraph, η οποία θα τη φτιάξουμε μόνο με κείμενο. Πάμε αριστερά που λέει AI Generator, μας εμφανίζει ένα παράθυρο όπου εδώ πάνω δίνουμε τι ακριβώς θέλουμε να σχεδιάσουμε. Μπορούμε να επιλέξουμε πόσα είναι η εικόνα, 1:1, 16:9 και ούτω καθεξής. Μπορούμε να πατήσουμε Enable Prompt Optimizer προκειμένου να έχουμε υποβοήθηση στο κείμενο που γράφουμε. Από εκεί και πέρα, αν αυτό που γράψουμε και το αποτέλεσμα είναι επιτυχημένο, μπορούμε να σώσουμε το prompt, ούτως ώστε να το ανακαλέσουμε και με μια μικρή τροποποίηση να φτιάξουμε κάτι νέο, αλλά βασισμένο στο επιτυχημένο prompt που είχαμε πριν. Οπότε έχουμε το save και αντίστοιχα το load. Από τη στιγμή λοιπόν που θα φτιάξουμε, παράδειγμα, μία γάτα σε ένα μπαλκόνι, κάτι απλό, προκειμένου να δοκιμάσουμε τις δυνατότητες AI, σε default κατάσταση, δηλαδή δίνοντας μόνο βασικά το τι θέλουμε, χωρίς να δώσουμε κάποιο στυλ, γίνεται ρεαλιστική η απόδοση εικόνας που θα πάρουμε. Ενημερωτικά κατά μέσο όρο είναι από 25 έως 40-45 δευτερόλεπτα maximum η δημιουργία της εικόνας, και αυτό εξαρτάται από κατά πόσο είναι, έχει βάρος ο σερβερ εκείνη την ώρα. Λοιπόν, δώσαμε λοιπόν μία γάτα σε ένα μπαλκόνι. Εφόσον δεν δώσαμε στυλ, δηλαδή τι εννοώ στυλ, κόμικ, ασπρόμαυρο. Αυτά λοιπόν καθορίζουν το τι στυλ θα είναι η εικόνα. Στην προκείμενη φάση λοιπόν η εικόνα, εφόσον δεν είχαμε δώσει στυλ, έγινε μια απλή ρεαλιστική εικόνα. Εφόσον λοιπόν το prompt μας αρέσει, μπορούμε να το σώσουμε. Πάμε να δούμε τι έχουμε. Έχουμε φτιάξει κάποια prompt που είχαμε βάλει στη μνήμη. Δεν ξέρω αν έχετε δει στο Facebook το πυθικάκι που έχουμε φτιάξει στην παραλία, το King Kong που χρησιμοποιούμε με το Pixgraph. Πάμε να φτιάξουμε λοιπόν μία κατσίκα σε μία παραλία που φοράει γυαλιά ηλίου. Ανακαλούμε λοιπόν πατώντας 2 κλίκα πάνω και πάμε Generate Image. Κατά μέσο όρο πάλι θα πάρει από 20 έως 30, 35, 40. Λογικά τώρα δεν έχει πολύ φόρτο το ίντερνετ, οπότε θα πάει αρκετά πιο γρήγορα. Για να δούμε. Και εννοείται ότι από εκεί και πέρα, εφόσον έχουμε φτιάξει μία εικόνα, φοβερή, critical thinking, αυτό βέβαια για όσους ξέρουν είναι από ταινία. Εφόσον λοιπόν έχουμε φτιάξει μία εικόνα, μπορούμε χρησιμοποιώντας Use Images Reference την ίδια εικόνα να αρχίσουμε να τη μετατρέπουμε και να την κάνουμε κάτι άλλο. Πάμε να φτιάξουμε ένα άνδρα στην παραλία. Θα μου πείτε γιατί παραλία, μάλλον μου λέει παραλία. Πάμε λοιπόν Generate. Πάνω τώρα σε αυτόν που έχουμε φτιάξει την παραλία θα αρχίσουμε να παίζουμε με το Image as Reference. Εννοείται ότι πρέπει να δουλέψετε με τα prompts προκειμένου να βρείτε τον καλύτερο δυνατό συνδυασμό που μπορεί να σας καταλάβει η AI. Πάμε λοιπόν Use Image as Reference και λέμε αυτόν τον άνδρα κάνε τον να πετάει πάνω από την πάνω από την παραλία φορώντας μία κόκκινη κάπα. Για να δούμε. Πάμε και ένα Prompt Optimizer. Generate. Ίσως το πετύχουμε, ίσως όχι. Βέβαια, όσο. Έγραψα λάθος το φορώντας, δεν πειράζει. Θα πρέπει να γράφουμε στα αγγλικά. Είναι πολύ καλύτερο να γράφουμε στα αγγλικά. Διότι δεν γίνεται μετατροπή της εικόνας. Η AI καταλαβαίνει δυστυχώς μόνο αγγλικά. Οπότε τώρα κάνει translation. Εάν το γράφουμε απευθείας σε native αγγλικά, το αποτέλεσμα θα είναι σκάλες ανώτερο από τη μετάφραση που γίνεται. Παράδειγμα, ας πούμε, δεν μπόρεσε να καταλάβει την κόκκινη κάπα, το έκανε κόκκινο καπέλο. Γι' αυτό σας λέω ότι τα αγγλικά είναι αρκετά καλύτερα. Παρόλα αυτά, ok. Πάμε να ξαναδημιουργήσουμε την εικόνα, να δούμε πώς να το γράψουμε. Στην παραλία κόμμα με μία κόκκινη κάπα στην πλάτη. Ok.
Συνεχίζουμε με τα αγγλικά, με τα ελληνικά, συγγνώμη. Θα το δοκιμάσουμε μετά και στα αγγλικά, θα φτιάξουμε μια ωραία πρόταση στα αγγλικά, να δούμε αν καταφέρουμε να το μετατρέψουμε τον τύπο, που τώρα τον κάναμε Super Mario με το κόκκινο καπέλο. Οκ. Καμιά φορά οι λέξεις δεν τις καταλαβαίνει απόλυτα, όπως το φορώντας ας πούμε, οπότε γι' αυτό του άλλαξα με μια κόκκινη κάπα στην πλάτη, μήπως τώρα καταφέρει ο αλγόριθμος και το διαβάσει καλύτερα. Αλλά θα δοκιμάσουμε το ίδιο πράγμα μετά. Είδατε, βέβαια μου βάλε και ένα τουρμπάνι. Οκ, όλα καλά. Τώρα θα το πάμε από την αρχή και θα πούμε A man standing on the beach. Ξεκινάμε λοιπόν αγγλικά. Για να δούμε τι θα μας κάνει τώρα. Μετά θα το αλλάξουμε. Βέβαια, κάναμε λίγο μια μικρή βλακιούλα. Χρησιμοποίησαμε τη συγκεκριμένη εικόνα as reference. Οπότε δεν ξέρω τι αποτέλεσμα θα βγάλει τώρα. Από φορώντας κάπα τουρμπάνι να μας το ξαναβάλει παραλία, ίσως θα χάσει λίγο. Οπότε θα ξαναπάμε αναγκαστικά από την αρχή, μόλις ολοκληρωθεί. Οκ, εντάξει. Οπότε λέμε use, μάλλον this man the photo, make him look like Superman, for example. Για να δούμε το αλάικα. Τέλος πάντων. Ας ελπίσουμε ότι το prompt optimizer θα διορθώσει το αλάικα, να το κάνει alike, αντί A στο τέλος να το κάνει E. Τυπογραφικό λάθος, ο δαίμονας του τυπογραφείου, ξέρετε εσείς τώρα. Για να δούμε. Και εννοείται θα συνεχίζουμε να παίζουμε με τα prompts, προκειμένου να κάνουμε τον τύπο εδώ πέρα να είναι και τούμπανο και στυλ Superman και ό,τι άλλο χρειάζεται προκειμένου. Πάρα πολύ ωραίος. Πάρα πολύ ωραίος. Οπότε καταλαβαίνετε τις δυνατότητες που μπορούμε να κάνουμε. Εδώ τώρα αν βάζαμε high contrast, light background και τα σχετικά, θα γινόταν ακόμα καλύτερο το αποτέλεσμα. Παίξτε άφοβα, ζητήστε κωδικό, πάρτε 30 μέρες δωρεάν πλήρη χρήση του προγράμματος και σκεφτείτε, δείτε και την εκδοχή, όλο το concept του PixGraph χωρίς το κομμάτι της AI, δίνεται αποκλειστικά από την εταιρεία εφόρου ζωής μόνο με 120 ευρώ. Το κόστος είναι, παιδιά, γελίο. Όταν λέμε γελίο, όταν η βασική συνδρομή ξεκινάει από τα 35 ευρώ το χρόνο. Παρόλα αυτά, και τη βασική συνδρομή να πάρετε, πάλι αξίζει τον κόπο. Είναι απίστευτο το πρόγραμμα, το τι μπορεί να κάνει σε σχέση με ένα λέιζερ. Φανταστείτε μία τεχνική ότι φορτώνετε τη φωτογραφία ενός πελάτη, η οποία δεν σας έχω μιλήσει για αυτό το κομμάτι ακόμα, θα το κάνουμε σε επόμενο, γιατί έχουμε προσθέσει cam preview, capture και τα λοιπά, τα οποία θα τα αναλύσουμε το τι κάνουν, αλλά σας λέω ένα μικρό tip. Φορτώνετε την εικόνα του πελάτη και λέτε ότι αυτόν τον πελάτη, παράδειγμα, μετέτρεψέ τον να μοιάζει με το Δία, το Θεό Δία. Το παίρνετε, perimeter outline, κάνετε Jarvis στην εικόνα και μπορείτε να χαράξετε ένα προϊόν όπου ο πελάτης τον έχετε κάνει Έλληνα Θεό. Πιστέψτε με, το έχουν ήδη εφαρμόσει κάποιοι πελάτες της εταιρείας PixGraph με απόλυτη επιτυχία και έχουμε φοβερό αντίκτυπο στους πελάτες, τους αρέσει πάρα πολύ. Σκεφτείτε λοιπόν να κάνετε μια συνδρομή να το δοκιμάσετε ή έστω πάρτε τη δωρεάν συνδρομή για ένα μήνα, όλο το πακέτο και πείτε μας τη γνώμη σας.